και παίρνουμε έναν drummer, έτσι, τον Diviner. Drummer, ναι. Εγώ μαζί με τον Τεό μπήκαμε και οι δύο το 2019. Το τέλη Μαρτίου. Α, και εσύ το 19. Τέλη Μαρτίου, ναι, είμαστε μαζί με τον Τεό. Οπότε και οι δύο συμμετέχουν στο τρίτο δίσκο, οπότε έτσι. Συμμετέχουμε και οι δύο στο τρίτο δίσκο. Ήμασταν και στα live που γίνανε, στην πρόθεση που έγινε για το Realms of Time. Μπορεί να μην ήμασταν, να μην είχαμε παίξει, γιατί η αλλαγή έγινε αφού κυκλοφόρησε ο δίσκος, έγινε και η αλλαγή των μελών τότε. Οπότε μπήκαμε κατευθείαν στα live για το Realms of Time. Οπότε έχουμε βιώσει και το Realms of Time εξ αρχής. Οπότε ήταν εύκολη η μετάβαση, γιατί είχατε πάρει, ξέρω εγώ, τη γεύση από πριν. Έτσι. Εντάξει, ήμασταν ούτως ή άλλως οπαδοί των Diviner από τον πρώτο δίσκο. Οπότε νομίζω ότι μπήκαμε πάρα πολύ εύκολα μέσα σε αυτό το κομμάτι. Εγώ τουλάχιστον προς το παρόν. Προς το παρόν. Κάτι άλλο θα σκεφτώ. Εγώ τουλάχιστον λοιπόν ήθελα να πω ότι επειδή είμαι και φαν έτσι του παραδοσιακού, του πιο κλασικού heavy metal, θυμάμαι ότι όταν είχε βγει ο πρώτος δίσκος των Diviner είχαμε αναστατωθεί, γιατί ξαφνικά βγήκε κάτι που ήταν κλασικό heavy, καλοπαιγμένο, με δυνατή παραγωγή και αρχίσαμε λίγο να πανηγυρίζουμε πάλι. Οπότε όταν ήρθε η πρόταση ήταν μεγάλη χαρά μου να συμμετέχω. Βέβαια, έτσι. Οπότε και οι δύο είστε πανευτυχείς στον τρίτο δίσκο, έτσι τώρα. Πανευτυχείς τώρα γιατί συμμετέχουμε και στην κυκλοφορία. Ναι, βέβαια. Τώρα κάτι άλλο. Τώρα, πόσο καιρό μας πήρε η σύνδεση, γιατί από το 19 μέχρι τώρα είχαμε και μια καραντίνα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι πέσαμε σε λίγο δύσκολες εποχές, γιατί τέλη του 19 ήρθε ο COVID εδώ στην Ελλάδα, αρχές του 20, που κάναμε και τα τελευταία live για το Realms of Time και έπειτα από καραντίνα σε καραντίνα μείναμε λίγο εκτός της σκηνής. Αναγκαστικά δηλαδή, όπως έμειναν όλες οι μπάντες. Και βρήκαμε χρόνο να ασχοληθούμε με τη δημιουργία του νέου άλμπουμ. Ναι, οπότε σας πήρε κάποιο καιρό παραπάνω λόγω των συνθήκων, αναγκαστικά. Εντάξει, δεν μπορούσαμε να κάνουμε συναυλίες. Θέλαμε να κάνουμε και άλλα πράγματα για το Realms of Time, που είναι ένας εξαιρετικός δίσκος και θέλαμε να δουλέψουμε κι άλλο πάνω σε αυτόν. Δυστυχώς, λόγω των συνθήκων δεν τα καταφέραμε, όμως αυτό μας έκανε να είμαστε πιο προσιλωμένοι στη δημιουργία του νέου δίσκου. Ωραία, οπότε πότε ολοκληρωθεί η αρχή του δίσκου και πότε έγιναν οι ηχογραφήσεις? Θα μας πει ο Τεό εδώ που τα πάει καλύτερα με τους χρόνους. Λοιπόν, ουσιαστικά ολοκληρώσαμε την προπαραγωγή, μάλλον ξεκινήσαμε την προπαραγωγή μέσα στο 2021. Το songwriting έχει τελειώσει ήδη, γιατί μέσα στον COVID, παρόλο τη δυσκολία της επικοινωνίας, το ότι δεν κάναμε πρόβληση κτλ. Εγώ τουλάχιστον και ο Γιάννης βρισκόμασταν, ανταλλάσσαμε ιδέες, ανταλλάσσαμε υλικό, οπότε δουλεύαμε πάνω στο δίσκο. Μπήκαμε στο στούντιο, ξεκινήσαμε τις ηχογραφίες επίσημα και το master ολοκληρώθηκε αρχές του 23. Μάρτιο του 23, κάτι τέτοιο. Εντάξει, είναι λογικό με αυτό που γίνονται. Πολύ λογικό. Και αυτό που με ενδιαφέρει πολύ είναι τι διαφορετικό θα ακούσουμε στο Άβατο σε σχέση με τα προηγούμενα άλμπουμ. Δηλαδή, εντάξει, τα ξέρετε, τα έχετε παίξει. Και όσον αφορά τη ζήτηση των κομματιών, τι διαφορετικό δηλαδή πιστεύετε ότι υπάρχει? Κοίτα, τα πράγματα από την αρχή, το Fallen Empires είναι ίσως το πιο guitar-driven album του Diviner. Είναι ομό, είναι επιθετικό, είναι αγνό παραδοσιακό heavy metal. Στο Realms of Time η μπάντα πειραματίστηκε να πάει τον ήχο της λίγο ένα level παρακάτω, ρίξανε το κούρδισμα, δοκιμάσαν καινούργια πράγματα. Τώρα το Avatar νομίζω ότι είναι μια μίξη πραγμάτων και του Fallen Empires και του Realms of Time. Εξακολουθούμε να παίζουμε αγνό κλασικό heavy metal, γίναμε λίγο πιο μελωδικοί σε πράγματα. Κάναμε μια πιο οργανική παραγωγή σε σχέση με τα δύο προηγούμενα albums. Εκεί ήθελα λίγο να σταθώ. Δηλαδή, και ένας που δεν είναι μουσικός, και εγώ δεν είμαι μουσικός, κατάλαβα ότι υπάρχει περισσότερη φυσικότητα, περισσότερη οργανική μουσική, έτσι. Περισσότερη φυσικότητα γιατί δεν υπάρχει τίποτα ψεύτικο. Είναι όλα παιγμένα και ηχογραφημένα από τους 5 ανθρώπους του Diviner. Και γι' αυτό έχει και αυτή τη δυναμική άλλωστε. Γι' αυτό έχει αυτή τη δυναμική και γι' αυτό όσο και να το τσιτώσεις σε ένταση δεν θα κουραστείς από καμία συχνότητα στα αυτιά σου. Εγώ σε αυτό πριν 107.000 προβολές, έτσι. Το Mountains High. Mountains High. Μόλις είδα το βίντεο,
την τράβηξε αυτά, την κιθάρα αυτή, τρελάθηκα. Ναι, εντάξει, είναι φυσικό το αποτέλεσμα. Κάποιους ενδέχεται αυτό να τους ξενήσει λίγο, γιατί έχουμε μάθει τώρα και έχουμε κουρδίσει τα αυτιά μας να. Έχουμε μάθει να ακούμε πλαστικά τύμπανα, να ακούμε πιο ογκώδεις παραγωγές. Εδώ είναι natural, είναι φυσικό το αποτέλεσμα. Δηλαδή μπήκαμε στο στούντιο, γράψαμε, ήμασταν πάρα πολύ προσιλωμένοι, γράψαμε με πάρα πολύ προσοχή και με έμφαση στη λεπτομέρεια, ούτως ώστε στο τέλος αυτά που θα πειραχθούν να είναι πάρα πολύ λίγο και να είναι μόνο θέμα συχνοτικά και ας πούμε ένα normal editing για να μπορέσει ο δίσκος να βγει σωστά. Δεν έχει triggers στα τύμπανα, παράδειγμα. Δεν έχουμε κάνει blend με trigger τύμπανα. Οπότε αυτό που ακούς στο τέλος είναι φυσικό. Γι' αυτό και όσο δυναμώνεις, όπως είπε και ο Ντό πριν, η παραγωγή ανοίγει. Και δεν σε κουράζει, έτσι. Δηλαδή, εγώ το άνοιξα, δεν με κούρασε. Όχι, δεν σε κουράζει. Είναι πολύ καλά δουλεμένο. Απλά ενδέχεται, ρε παιδί μου, σε κάποιον να χρειαστεί λίγο περισσότερο χρόνο να συνηθίσει το νέο άκουσμα. Να συνηθίσει πάρα το κλασικό. Γιατί έχουμε μάθει εκεί να ακούμε λίγο. Ότι το πάντρεμα μίξεις έτσι. Άρα έχουμε μάθει να ακούμε λίγο υπολογιστή. Ναι. Το έχουμε συνηθίσει. Απλά αυτή τη φορά το πήραμε και λίγο πάνω σαν μπάντα. Φυσικά υπό την καθοδήγηση του Φώτη Μπενάρντο, που για άλλη μια φορά είναι ο υπεύθυνος, είναι ο παραγωγός μας, είναι ο υπεύθυνος της ηχογράφησης, της μίξης του άλμπουμ. Το master έγινε από τον Γιώργο του Νερατζή, αλλά αυτή τη φορά μέρος μάλλον της μίξης αποτέλεσε και η ίδια η μπάντα. Οπότε νομίζω ότι ο Φώτης πήρε το 101% από μας, άκουσε την κατεύθυνση και το πού θέλαμε να πάμε τον ήχο μας και βοήθησε τα μίστες αυτός να πετύχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε το καλύτερο αποτέλεσμα είναι το δοκιμασμένο, έτσι, Φώτης. Η αλήθεια είναι ότι ο μάνα που κερδίζει δεν την αλλάζει. Ναι, και πέρα από αυτό, το θέμα με το Φώτη ποιο είναι ότι πέρα από το ότι είναι πολύ καλός γνώστης αυτό που κάνει, έχει πάρα πολλά χιλιόμετρα, έχει κάνει πάρα πολλές παραγωγές. Το σημαντικότερο όλων είναι ότι έχει έναν τρόπο να σε μπουστάρει, να σε σπιντάρει και να βγάλεις το αποτέλεσμα παραπάνω από αυτό που μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, εμείς μπαίνουμε στο στούντιο και ξέρουμε ότι αν θα παίξουμε το 95% μας, ο Φώτης είναι υπεύθυνος που βγάζουμε το 102%, το 103%. Είναι εκεί και πιέζει με έναν ιδιαίτερο τρόπο, ούτως ώστε να σε τονώσει, να μπουστάρεις και να μπει σε μια διαδικασία να παίξεις όσο καλύτερα γίνεται. Φοβερός. Ναι. Κάτι που θέλω να ρωτήσω για τον δίσκο, ακούγοντας βέβαια έτσι, εγώ πιο πολύ και τους στίχους, είναι ότι είναι πολυθεματικός. Δεν ξέρω αν αυτό καλά το κατάλαβα. Και σε σχέση με τους άλλους που έχω ακούσει, δηλαδή πιάνετε πολλά πράγματα, έτσι. Δηλαδή με σχατολογία. Ο Γιάννης τα πιάνει αυτά. Δηλαδή είναι απίστευτο. Και κάτι που εγώ νομίζω το κατάλαβα και το αισθάνθηκα είναι ότι έχει αμεσότητα στο λόγο. Δεν έχει δύσκολη γλώσσα, ενιγματική. Δηλαδή, λέει αυτό που λέει direct, δεν έχει πολύ μεταφορικό λόγο. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Νομίζω ότι μεταφορικό λόγο έχει, απλά είναι τόσο άμεσος σχεδόν στον στην καθημερινότητα. Αν πάρει, ας πούμε, τα παράδειγμα του Dominator που είναι και το τελευταίο lyric video που βγάλαμε, ο στίχος είναι γεμάτος αλληγορίες. Ναι. Γιατί στο βίντεο βλέπεις έναν τύπο που κυβερνάει τον κόσμο, αλλά αυτός ο τύπος μπορεί να είναι ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας. Σωστά. Μπορεί να τον έχεις δίπλα σου και να μην το ξέρεις ότι είναι αυτός. Ότι κινεί τα μνήματα τέλος πάντων. Έξω και η μέθη έτσι που αναφέρει μέσα. Ακριβώς. Οπότε ο δίσκος καταπιάνει με πάρα πολλά ζητήματα. Σίγουρα ένα από αυτά είναι η σχατολογία. Αλλά έχουμε μιλήσει για την εσωτερική αναζήτηση, για τα συναισθήματά μας, για την περηφάνεια υπό τις διάφορες μορφές της. Μιλήσαμε για την έμεση. Ο Γιάννης μίλησε. Μιλήσαμε για την ελπίδα που έρχεται. Μιλήσαμε για τον κυβερνοπόλεμο. Και είχαμε και το ιστορικό στοιχείο της μάχης του Μαραθώνα μέσα. Πάντως γενικά ο Γιάννης έχει ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό όταν γράφει στίχους, ότι φροντίζει πάντα να φαίνεται ότι υπάρχει κάθαρση στο τέλος. Δηλαδή δεν έχει αρνητικούς στίχους. Μπορεί να μιλάει. Η σωτηρία. Ναι, αλλά αυτό που σου μένει στο τέλος δεν σου αφήνει αρνητικό συναίσθημα. Είναι πολύ ωραίος ο τρόπος που γράφει στίχους. Γι' αυτό και είναι και εξ ολοκλήρου δική του δουλειά. Έτσι. Είναι καταπληκτικό σε αυτό.
Οπότε για πείτε μου λίγο το Avaton, τι σημαίνει, τι μεταφορεί του έννοια, γιατί πώς ας πούμε επιλέγεται αυτός ο τίτλος. Avaton δηλαδή μπορείς να περάσεις άμα βρεις συνδυμένος σε κάτι. Μπράβο, αυτό ακριβώς είναι το Avaton. Το Avaton αυτό που λέει στην ουσία είναι ότι απαγορεύεται η είσοδος σε αυτούς που δεν είναι μοιημένοι. Δεν πρέπει κάποιος που δεν είναι μοιημένος. Υπάρχει παρεξήγηση του Avaton, του μυθολογικού Avaton, έτσι. Αλλά ισχύει και αυτό, ναι. Ναι, βασικά αυτή είναι η ουσία του Avaton. Δηλαδή το Avaton σημαίνει ότι είναι ένας τόπος. Όχι, καλά το λέμε και το διευκρινίζουμε, γιατί κάποιος ο οποίος θα ακούσει το Avaton μπορεί να το πάει ότι δεν μπαίνουν γυναίκες. Ενώ δεν ισχύει αυτό, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Θα το λέγαμε Άγιον Όρος. Όχι, δεν έχει να κάνει το θρησκευτικό κομμάτι. Γι' αυτό το λέω, γιατί κάποιος μπορεί να το παρεξηγήσει. Έχει να κάνει απλά με το δανεισμό του όρου, με την έννοια ότι η Avaton είναι ο χώρος στον οποίο έχουν πρόσβαση μόνο οι μοιημένοι. Και εμείς μπορούμε να μεταφράζουμε χαρακτηρολογώντας ότι οι μοιημένοι στη δικιά μας περίπτωση είναι οι οπαδοί των Diviner, παλιοί, καινούργοι και όσοι θα κάνουν σύντροφό τους στο δίσκο. Αλλά για μας προσωπικά το Avaton είναι και μια εξέλιξη ενδεχομένως στο πνευματικό μας επίπεδο. Να πάμε ένα βήμα παρακάτω, σαν ανθρωπότητα γενικά. Και αυτό πάλι, αν πάμε τους τύπους ένα βήμα παρακάτω, μπορεί να το εκλάβει σαν συμπέρασμα. Οπότε αφορά άντρες γυναίκες, δεν έχει να κάνει μόνο με το. Δεν υπάρχει φιλετικό διαχωρισμό σε αυτό. Ήμουν σίγουρη. Απλά ήθελα να διευκρινίσουμε για κάποιο κόσμο ο οποίος μπορεί να πει γιατί. Καταλαβες. Και εντάξει, τέλος πάντων. Αυτό που. Εντάξει, να σου πω κάτι. Δεν έχει που δεν έχει πολλές γυναίκες στο metal. Να βάλουμε και Avaton στις γυναίκες θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα, έτσι. Εγώ πιστεύω ότι έχετε. Γιατί. Όσο περνάει ο καιρός, αυξάνονται. Αυξάνονται, ναι, εντάξει. Αλλά οι περισσότεροι είναι άντρες. Οπότε καλά δεν το ξεχωρίσαμε για να έχουμε περισσότερες γυναίκες. Γι' αυτό θέλουμε περισσότερες γυναίκες. Κάνουμε άρση αυτού του Avaton στους Diviner. Ωραία, αυτό θα μπει, ξέρεις, με bold. Όχι, εντάξει. Να πει. Ό,τι θες. Εγώ δεν ξέρω, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, Dominator, Waste of Time. Waste of Time. Σωστά. Και μάλλον. Τα τρία πρώτα singles του δίσκου. Είναι αυτά αντιπροσωπευτικά να πούμε ή αδικούμε τα υπόλοιπα, ας πούμε. Να πεις αντιπροσωπευτικό, ναι, οκ. Όλα τα κομμάτια έχουν τη δική τους ροή. Και όλα φτιάχνουν μέσα στο δίσκο το σύνολο που είναι το Avaton album. Όλα τα κομμάτια μπορούν να ακουστούν ξεχωριστά και να δείξουν το που είναι σε κατεύθυνση αυτός ο δίσκος. Αλλά το σημαντικότερο όλων είναι ότι το Avaton ακούγεται με όλη τη ροή του. Δηλαδή μπορείς να το ξεκινήσεις από το πρώτο κομμάτι και να τελειώσεις το τελευταίο και όλο αυτό να σου φανεί πως έχει περάσει σαν ένα κομμάτι. Και γι' αυτό το λόγο και έγινε πάρα πολύ καλός υπολογισμός στο πώς θα τοποθετηθούν τα κομμάτια μέσα στο δίσκο, ούτως ώστε να μην επηρεάζει κάτι αρνητικά τον ακροατή, να φεύγει εύκολα το άκουσμά του χωρίς να δημιουργεί ανασφάλεια σε κάποιο κομμάτι. Να έχει μια φυσική ροή. Ωραία. Και λίγα λόγια για τη δισκογραφική εταιρεία σας στηρίζει. Η δισκογραφική μας πλέον είναι η Rock of Angels. Ήμασταν μέχρι το προηγούμενο άλμπουμ στην Ulterium, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος αυτός που έχει και τρέχει τη δισκογραφική, ο Εμίλ, και έχει βοηθήσει και πάρα πολύ την μπάντα, μπορούμε να πούμε, και ακόμα και τώρα είναι κοντά, ασχολείται ας πούμε, σαπορτάρει δηλαδή τη φάση, ενώ πλέον είμαστε με τη Rock of Angels, του Άκη του Κοσμίδη, που είναι αυτή τη στιγμή ό,τι πιο δυνατό έχει βγάλει η χώρα μας, νομίζω, σε δισκογραφική εταιρεία. Ναι. Έχει μπάντες μέσα πολύ δυνατές, έχει πολύ δυνατό ρόστερ, είναι δίπλα μας, μας στηρίζει, του αρέσει πάρα πολύ η μπάντα, είχε δείξει έντονα το ενδιαφέρον του, δηλαδή πολύ πριν αποφασίσουμε να κάνουμε κάποια συνεργασία και ευτυχώς όλα βαίνουν καλώς, είναι κοντά μας, στηρίζει τη φάση, έχουμε συνεχή επικοινωνία και πάμε πάρα πολύ καλά. Ωραία, λοιπόν, κάτι τελευταίο που θέλω εγώ να μάθω είναι ότι σήμερα έξω από το καινούργια κομμάτι του Avaton. Αν θα παίξουμε το Seven Gates. Εγώ θέλω να μάθω. Μου το είπες στο τηλέφωνο αυτό γι' αυτό. Και Riders from the East. Έχει λίγο ανατολίτικο μέσα, έχει λίγο ανατολίτικο. Να πούμε, να δώσουμε spoiler. Μισό λεπτάκι να απαντήσουμε πρώτα στο ότι το Riders from the East είναι ολοκλήρω ανατολίτικο, είναι όλο μαζί. Ναι, εγώ Oriental το κατάλαβα αυτό. Όλος ο πρώτος δίσκος έχει αυτή τη φρίτζια κατεύθυνση.
πάνω σε αυτές τις κλίμακες γραμμένους. Το Riders from the East υπήρξε και βίντεο κλιπ ή τέλος πάντων official βίντεο της μπάντας στον πρώτο δίσκο. Θεωρούμε ότι είναι super must κομμάτι για να παίζετε. Πιθανότατα θα παιχτεί. Εντάξει, δεν πειράζει. Το Seven Gates θα παιχτεί μέσα. Το Seven Gates κάτσε από την αρχή μέχρι το τέλος και θα το διαπιστώσει ότι θα παιχτεί. Όμως, σε περίπτωση που κάποιο δεν παιχτεί, από τα δύο, ξέρεις, από τα δύο, ή κανένα από τα δύο, σε περίπτωση που κάποιο δεν παιχτεί, είτε αυτό είτε κάποιο άλλο αγαπημένο, εδώ είμαστε να ξαναπαίξουμε σύντομα, πιθανότατα και με διαφορετικό set list εξ ολοκλήρου, και να παίξουμε και κομμάτια που δεν παίξαμε ποτέ. Μάλιστα. Επόμενη στάση μετά από εδώ. Επόμενη στάση που έχει ανακοινωθεί μέχρι τώρα είναι το Αγρίνιο, που παίζουμε στις 9 Δεκεμβρίου στο Metal Union, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό μαγαζί, περνάμε φανταστικά κάθε φορά που πηγαίνουμε στο Αγρίνιο και όσο μας περιμένουν αυτοί να πάμε, άρα τόσο περιμένουμε και εμείς να πάμε. Είναι ο πρώτος metal σύλλογος στην Ελλάδα. Είναι ιστορικό. Σημασία, Ναι. Οπότε, έχουν περάσει όλοι από τώρα το έμαθα. Και εγώ μαζί σου. Δικαιώνει τις μισές σου πήρες, να ξέρεις. Αυτό δεν συμβαίνει ποτέ και για κανένα λόγο. Λοιπόν, και αμέσως ετοιμάζουμε να πούμε κάτι. Ετοιμάζουμε μια σειρά από συναυλίες γενικά σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Δεν είναι ανακοινώσουμε ακόμα εκτός από το Αγρίνιο κάποια άλλα. Αλλά θα παίξουμε σε διάφορες πόλεις και σε κάποιες που έχουμε επισκεφτεί στο παρελθόν και είναι στάνταρ σταθμοί και σε κάποιες που δεν έχουμε ξαναπάει ποτέ. Εδώ θα είμαστε, εγώ θα είμαι εδώ τουλάχιστον, σας ακολουθώ, σας παρακολουθώ μάλλον. Χαρήκα πάρα πολύ που μας μιλήσατε από το Myth of Rock. Και εμείς χαρήκαμε, σας ευχαριστούμε πολύ και σένα Ήρα και το Myth of Rock στη συνέχεια και όλους όσους θα δουν